Έλας. Κορίτσια, το βαράτε ρε. Φτάνε, μιλάτε ρε. Πάτε πότε, πού πάτε. Δεν μιλάνε. Συγγνώμη τώρα. Είμαι τρελός. Είμαι τρελός. Αυτές το αυτές, όσοι δεν θέλουν γάμι, τι θέλουν. Τι θέλουν. Τι θέλουν. Σιγά μα. Φυσικά. Τον κόλλο. Όχι, δεν έφυγε. Χάμαται από τον κόλλο. Με θυμηθείς. Τι έλας. Θα την ποτευτείς. Χάμαται στη μάνα. Χάμαται στη μάνα. Φάτε το κεφάλι το μπούτσο σου μέσα στο στόμα της να πούμε. Μέχρι να φύγει, μέχρι να κλάσει. Γιατί είναι κάτι άλλο αυτό. Όχι, δεν είναι αυτό, δεν είναι κάτι άλλο. Τι, παιδιά είμαστε.